Today we're taking another historic step to deepen and formalize cooperation among all three of our nations. Ο Τζο Μπάιντεν, ο Μπόρις Τζόνσον και ο Σκοτ Μόρισον αποκαλύπτουν τριμερή μεταξύ τους συμφωνία που περιλαμβάνει βοήθεια προς την Αυστραλία ώστε να δημιουργήσει στόλο πυρηνοκίνητων υποβρυχίων. Στόχος ο περιορισμός της κινεζικής επιρροής στην περιοχή του Ινδικού και του Ειρηνικού ωκεανού. This will be one of the most complex and technically demanding projects in the world, lasting for decades and requiring the most advanced technology. Over the next 18 months, we will work together to seek to determine the best way forward to achieve this. Στο πλευρό των AUKUS, όπως ονομάστηκαν οι τρεις χώρες από τα αρχικά τους, και η Ιαπωνία, που ανησυχεί εξίσου από την κινεζική εξάπλωση στην περιοχή και επιθυμεί να τη φρενάρει. Με τη συμφωνία αυτή αναδεικνύονται δύο αντικινεζικά μέτωπα. Από τη μία το δυτικό, με τη Συμμαχία Ηνωμένων Πολιτειών, Μεγάλης Βρετανίας και Αυστραλίας. Από την άλλη στην Ανατολή, η Ιαπωνία, η Ινδία και η Ταϊβάν. Η περιοχή του Ειρηνικού μετατρέπεται ταχαίως σε πεδίο αντιπαράθεσης με εξαιρετικά λεπτές ισορροπίες. Η κινεζική αντίδραση προμηνύει νέο κύκλο εντάσεων μεταξύ Πεκίνου και Ουάσιγκτον. Η ανακοίνωση αυτή πυροδοτεί την άμεση αντίδραση της Γαλλίας, που ζητάει εξηγήσεις από τις χώρες αυτές, βλέποντας συμφωνία για προμήθεια υποβρυχίων που έχει συνάψει με την Αυστραλία ύψους δισεκατομμυρίων δολαρίων να σπάει. Το Υπουργείο Άμυνας δεν θα διστάσει να ζητήσει αποζημιώσεις. C'est vraiment en bon français un coup dans le dos. Nous avions établi avec l'Australie une relation de confiance. Cette confiance est trahie. Et je suis aujourd'hui en colère. Our military relationship with France, again, Mr. Speaker, is rock solid, and we stand shoulder to shoulder with the French. Αλλά και η Νέα Ζηλανδία αντιτίθεται στο έργο των τριών χωρών, τονίζοντας ότι θα διατηρήσει την απαγόρευση εισόδου των πυρηνικών υποβρυχίων στα χωρικά της ύδατα. They well understood our likely position on the establishment of nuclear-powered submarines and their use in the region. Η ανακοίνωση αυτή έρχεται λίγες ώρες μετά τον ανασχηματισμό στη Βρετανική κυβέρνηση, κατά τον οποίο απομακρύνθηκε ο Υπουργός Εξωτερικών Ντόμινικ Ραμπ, στέλεχος των Τόρις, που στο παρελθόν δέχτηκε σφοδρή κριτική για τους χειρισμούς του απέναντι στην Κίνα.